Είναι η αίσθηση της ελευθερίας που κινεί την αισιοδοξία κάθε ξημέρωμα. Είναι ο σπόρος που φυτεύουμε. Είναι τα όνειρά μας που θέλουν δουλειά για να κάνουν την πραγματικότητά μας ονειρική. Στην Ελλάδα, σε αυτόν τον κόσμο, τον μικρό, τον μέγα, η αγάπη για δημιουργία οφείλει να ανθίσει ξανά μέσα στα δύσκολα. Με ωραίες ιδέες, με ανθρώπους ειλικρινείς που μας δείχνουν τον δρόμο. Πώς, πού, πότε και γιατί να φυτέψουμε τον σπόρο. Η οροσειρά της Ροδόπης είναι ένα από τα σημαντικότερα οικοσυστήματα της χώρας μας, με μόνιμη την παρουσία των αρκούδων. Οι μικροζημιές που προκαλούν κατά καιρούς στα μελίσια του Γιώργου Καρυπίδη όχι μόνο δεν τον αποθάρρυναν, αλλά του έδωσαν έμπνευση. Σκέφτηκε ότι η παρουσία των εντυπωσιακών ζώων στη συγκεκριμένη περιοχή σηματοδοτεί το αδιατάρακτο φυσικό περιβάλλον, εγγύηση δηλαδή για το αγνό και εξαιρετικής ποιότητας προϊόν που παράγει. Ένα από τα πλάσματα που ζουν μέσα σε αυτό το χώρο είναι και η μέλισσα, η οποία όσο πιο πλούσια είναι η χλωρίδα, τόσο πιο εύκολα μπορεί να κάνει τη δουλειά της, πιο εύκολα μπορεί να επιβιώσει και κατ' επέκταση να δώσει και σε εμάς τα προϊόντα που τις κλέβουμε, όπως είναι το μέλι, η πρόπολη, η γύρι, κάτι το οποίο είναι και αυτό σε πολύ μεγάλη ποικιλία. Δηλαδή, όταν έχουμε έναν τόπο ο οποίος έχει πολύ έντονη την παρουσία της ακακίας, πολύ έντονη την παρουσία του το παλιούρι που είναι αυτή την περίοδο που το βλέπουμε γύρω μας. Έχουμε πάρα πολλά βότανα όπως είναι το θυμάρι, όπως είναι η κοντορίγανη, όπως είναι η άγρια μέντα, όπως είναι το φλαμούρι, το οποίο είναι ένα εξαιρετικό μελισσοκομικό φυτό. Όλα αυτά λοιπόν και άλλα τόσα που θα μπορούσαμε να αναφέρουμε είναι αυτά τα οποία βοηθούν να έχουμε μια πολύ πλούσια βιοποικιλότητα σε επίπεδο χλωρίδας, την οποία τη μεταφέρουμε στο πιάτο μας. Η ενασχόληση με τη μελισσοκομεία μπορεί να ξεκινήσει με 1-2 μελίσια για να δούμε κατά πόσο ταιριάζει στον χαρακτήρα μας, να μπορέσουμε να την αξιοποιήσουμε και να την καλλιεργήσουμε. Μπορεί κάποιος μελισσοκόμος να ζήσει, να βιοποριστεί μόνο και μόνο με αυτό το επάγγελμα? Πόσα μέλισσια πρέπει να διαθέτει κατά προσέγγιση? Θα μπορούσαμε να αναφέρουμε έναν ενδεικτικό αριθμό έναρξης που μπορεί να είναι τα 300 μελίσια. Αρκεί να πούμε ότι υπάρχουν μελισσοκόμοι που έχουν 2 και 3.000 μελίσια, έτσι. Αλλά εδώ ισχύει το ρητό που λέει ούκεν το πολλό το εφ. Δεν έχει να κάνει τόσο με το πόσο μεγάλο αριθμό μελισσών έχουμε, αλλά πώς μπορούμε να διαθέσουμε σε καλή τιμή το προϊόν το οποίο παράγουμε. Ποιο είναι κατά προσέγγιση το αρχικό κόστος επένδυσης? Ξεκινώντας πάντα ως το πρώτο στάδιο που είναι η παραγωγή, θα χρειαστούμε έναν αριθμό κυψελών, με τον πληθυσμό τους βέβαια, καθώς και έναν εξοπλισμό βασικό. Αυτό είναι περίπου, για να μπούμε σε ένα πρώτο στάδιο μεταβατικό, ας το πούμε, σαν κύρια απασχολία, είναι κοντά στα 10 με 20.000 ευρώ. Να πω ότι τα προγράμματα που τρέχουν τα ευρωπαϊκά, τα οποία είναι πάρα πολύ σημαντικά και έχουν βοηθήσει αρκετούς μελισσοκόμους να ξεκινήσουν, δίνουν ένα εφάπαξ ποσό που σημαίνει δεν θα επιστραφεί, που είναι πάρα πολύ σημαντικό, που ακυμαίνεται από 15, 20 έως και 30.000 ευρώ. Τι είδους μέλια παράγεις και ποια είναι η ανταπόκριση που έχουν στην Ελλάδα και στο εξωτερικό? Οι πηγές από τις οποίες παράγουμε το μέλι μας είναι 2. Είναι από μελιτώματα, από δέντρα δηλαδή, και από λουλούδια, από νέκταρ. Τα μελιτώματα είναι οι κύριες παραγωγές μας, είναι από βελανιδιά, που είναι ένα εξαιρετικό μέλι, και το πεύκο, που κυρίως το παίρνουμε από τα πεύκα της Θάσου. Η βελανιδιά, θέλω να σταθώ σε αυτήν, είναι ένα μέλι το οποίο θα μπορούσα να πω είναι ένας άσος στο μανίκι μας στους διαγωνισμούς, γιατί όλα αυτά τα χρόνια που συμμετέχουν στους διαγωνισμούς πάντα βραβεύεται με τα υψηλότερα βραβεία. Βοηθάει πάρα πολύ το κλίμα της περιοχής, γιατί είναι μέλια με πολύ χαμηλή υγρασία, δηλαδή έχουν μια πολύ καλή μεστότητα και έχουν πάρα πολύ
υψηλό ποσοστό βελανιδιάς, ξεπερνάει το 95 με 97%. Η αξία των μελιών από την Κρήτη μέχρι τον Εύρο, από τα Δωδεκάνησα μέχρι την Ήπειρο, είναι δεδομένη. Θα πρέπει λοιπόν να δούμε τον τρόπο ούτως ώστε να την πιστοποιήσουμε μέσα από εγκεκριμένους πιστοποιητικούς οργανισμούς. Κάτι που είμαστε σίγουροι θα δώσει την υπεραξία και είναι κάτι που το έχουμε δει σε μέλια άλλων χωρών, τα οποία μέσα από πολύ επιμελή προσπάθεια κατάφεραν να τα δώσουν αυτή την υπεραξία που εμείς χρειαζόμαστε. Χαρακτηριστικά θα αναφέρω ότι σε μια συνεργασία που είναι να γίνει με έναν πελάτη μου από τον Καναδά, παρουσιάζοντάς του την έρευνα που έχει κάνει το ΑΠΙΘΙΘΑ σχετικά με το μέλι βελανιδιάς, μου είπε ότι αν μου φέρεις από ένα πιστοποιημένο εργαστήριο αυτά που μου περιγράφει η έρευνα αυτή, θα σου πληρώσω 3 φορές πάνω την τιμή που μου ζητάς τώρα. Περνώντας στο στάδιο της παραγωγής, που είναι σημαντικό, ένα εξίσου σημαντικό είναι και η διάθεση του μελιού. Εμείς έχουμε με ένα μότο που λέει ότι μέλι παράγουμε, πουλάμε για το μέλι μας. Η πώληση είναι πάρα πολύ σημαντική για να μας δώσει τη δυνατότητα να επιβραβευτεί και ένα κομμάτι της δουλειάς μας, που είναι φυσικά η κάλυψη των οικονομικών απαιτήσεων που έχουμε. Σχετικά με το εξωτερικό, αυτή τη στιγμή διαθέτουμε το μέλι μας στην Ελβετία, στη Γαλλία, στη Μάλτα και στη Γερμανία. Υπάρχει μια συζήτηση για τα Αραβικά Εμιράτα, υπάρχει ένα μεγάλο και έντονο ενδιαφέρον. Βέβαια, μόνο σε τελικατέσεν καταστήματα, και ο λόγος έχει να κάνει με το επειδή η ποσότητα είναι περιορισμένη, βασιζόμαστε πάρα πολύ στην ποιότητα και προσπαθούμε να προωθηθούμε σε σημεία πώλησης που δεν ζητάνε μεγάλες ποσότητες. Στην προσπάθεια λοιπόν αυτής της αυτάρκειας και της αυτονομίας, τον τελευταίο χρόνο αποφασίσαμε να κάνουμε το δικό μας τυποποιητήριο. Διαμορφώσαμε λοιπόν έναν χώρο έκθεσης μαζί με το τυποποιητήριο, όπου μπορούν να μας επισκεφτούν οι καταναλωτές, να γευτούν τα μέλια, να μιλήσουμε για τα χαρακτηριστικά τους και να συνειδητοποιήσουν και να δουν ότι λειτουργούμε μέσα σε μια διαδικασία τυποποίησης χωρίς να χρησιμοποιούμε μηχανές που χρειάζονται ηλεκτρικό ρεύμα. Πώς γίνεται αυτό? Στηρίζοντας την παραδοσιακό τρόπο παραγωγής και τυποποίησης, που είναι ο χειρονακτικός. Σίγουρα είναι λίγο πιο επίπονος, αλλά για μελισσοκομικές μονάδες όπως είμαστε εμείς, που είμαστε μικρές μελισσοκομικές μονάδες, η χειρονακτική εργασία δεν μας επιβαρύνει ούτε σε κόστος, αλλά ούτε και σε χρόνους παραγωγής και τυποποίησης. Τι είναι για σένα η μελισσοκομεία? Προσπαθώ να δώσω μια απάντηση πάντα. Είναι τρόπος ζωής πλέον. Και θεωρώ ότι αν ζήσω κάποια χρόνια περισσότερα θα οφείλονται στη μελισσοκομεία, γιατί λειτουργεί και αγχολητικά, λειτουργεί και δημιουργικά, λειτουργεί και με μια συγκίνηση, με συναίσθημα.